Η Μακεδονία δεν είναι μία και ελληνική. Η ελληνική Μακεδονία είναι ελληνική. Υπάρχουν πολλές Μακεδονίες, οι Μακεδονίες των άλλων, που ρητά καθορίζονται στη σύμβαση του Βουκουρεστίου, στη συνθήκη του Βουκουρεστίου, με την υπογραφή τη δική μας, την ελληνική. Όταν λοιπόν ακούμε την ιαχή, η Μακεδονία είναι μία και ελληνική, αυτή εκλαμβάνεται ως αλυτρωτισμός, ως αμφισβήτηση συμφωνιών διεθνών της χώρας. Ίσως να μην ακούγεται καλά, αλλά αυτή είναι η πραγματικότητα. Η ελληνική Μακεδονία είναι ελληνική. Και να είμαι πιο συγκεκριμένη, έγινε ελληνική. Γιατί πληθυσμιακά η Μακεδονία μέχρι το 1912, 1913 και 1921-1922 που ήρθαν οι πρόσφυγες δεν είχε πλειοψηφία ελληνική, παρά μόνο σε ορισμένες ζώνες, στο νότο. Έγινε λοιπόν ελληνική μέσα από τις ανταλλαγές, μέσα από τις δύσκολες περιπέτειες που ζήσαμε ως έθνος και εμείς αλλά και άλλα έθνη στην περιοχή. Αν αυτό ισχύει με την υπογραφή την ελληνική και όχι με τον ισχυρισμό το δικό μου εδώ πέρα, προς τι όλη η φασαρία με τις ιαχές η Μακεδονία είναι μία και ελληνική? Ποιον κοροϊδεύουμε? Τον εαυτό μας?